Ζαέθον έδρα. Μάζα. Εβραϊκά είναι αυτά. Ζαέθον. Και Αναστάκη, γιατί έχεις αυτή την τάση σήμερα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί κύριε Αναστασάκη, διότι 2 λεπτά κύριε Αναστασάκη μου, εδώ πέρα, ακούστε να σας πω κάτι, εφόσον να τα πούμε όλα, να τα πούμε όλα. Βέβαιως. Έτσι, είσαστε τέκτονας. Είσαστε τέκτονας. Τι σημασία έχει αυτό? Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι, τι σημασία έχει? Διότι πριν από λίγο με τον κύριο Φουράκη που σας ρώτησε κάτι, δεν απαντήσατε. Τι με ρώτησε? Και εδώ πέρα πρέπει να βάλουμε τα πάμε στις θέσεις τους. Ναι, τι με ρώτησε? Εάν είστε λοιπόν τέκτονας, που εγώ το σέβομαι πάρα πολύ αυτό το πράγμα και είναι μια σωστή επιλογή και καλή επιλογή, δεν είμαι αντίον σας, θέλω να σταματήσετε να ειρωνεύεστε αυτά που ακούγονται. Τέκτονας, που εγώ το σέβομαι πάρα πολύ αυτό το πράγμα και είναι μια σωστή επιλογή και καλή επιλογή, δεν είμαι αντίον σας, θέλω να σταματήσετε να ειρωνεύεστε